Γεια σας gamers, ο Ριχαλό16 εδώ και σήμερα κάνω μια ανακοίνωση για το YouTube. Σήμερα, λοιπόν, τώρα είναι ωραία, στις 2 ακριβώς, όσοι έχουν το server Mineplex να μπουν στο Mineplex. Μισό να πω και εγώ λέγει να σας δείξω τώρα που θέλω. Θα είστε ακριβώς στις 2 ακριβώς. Καλά, και εγώ τώρα στο λέω λιγάκι ακριβώς. Όχι ακριβώς, αλλά ναι, εύχομαι καταλάβω. Mineplex να σας δείξω που θέλω να είστε 2. Εγώ μπορώ να αργήσω 1-2 λεπτάκια. Να ξέρετε όμως, όσοι το έχουν το server Mineplex, όχι το άλλο βίντεο. Ωραία. Τι είναι? Α, το κινητό μου είναι. Θέλω να δω κάτι μου στείλει κάτι στο κινητό. Τι είναι, παιδιά? Βασικά, παιδιά, όχι το Mineplex. Άλλαξε εγώ γνώμη. Συγγνώμη. Γιατί θα συναντήσω μόλις τώρα ένα φίλο μου και θα παίξουμε μαζί. Σπλάκα να το παίξουμε. Στο server Poop. Στον Poop server. Γιατί δεν το δουλεύει κάποιος στο server. Να! Αυτός είμαι εγώ. Κυριολεκτικά αυτός είμαι εγώ, παιδιά. Αυτός είμαι εγώ. Πλην είναι από το κινητό μου. Καλό. Εντάξει, παιδιά, γι' αυτό να ξέρετε ή θα με βρείτε με το κινητό μου ή θα με βρείτε από το βίντεο. Βασικά θα κάνω και βίντεο κιόλας. Τι κοιτάζει. Λοιπόν, θα ξέρετε στο server Poop. Θα συναντηθούμε. Θα είναι ο φίλος μου εδώ πέρα, θα σας περιμένει. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο μας για σήμερα. Αν σας αρέσει, γεια σας. Να ξέρετε, στις 2 ακριβώς στο server Poop θα συναντήσω τον φίλο μου, τον Quest 307. Το κινητό μου δηλαδή. Μετά θα εμφανιστώ κι εγώ. Και το λέμε, γεια σας. Το λέμε στις 2 η ώρα. Επειδή δεν μπορώ να κάνω live stream γι' αυτό.